ξέρω τι σας έλειψα, δεν αντέχετε. Μην ακουγόμαστε καν. Άστο. Έχουμε φτάσει στο Λουτράκι. Στο νομό Πέλλας. Στο νομό Πέλλας είμαστε. Στην Αριδαία. Λίγο πιο δίπλα την Αριδαία βασικά, στο Πόζαρ. Τώρα πάμε στο ξενοδοχείο, φάγαμε. Πήραμε κάτι να πιούμε, πάμε στο ξενοδοχείο να κάνουμε check-in. Και ναι, θα έχει σίγουρα πολλά πλάνα ρε φίλε αυτό το vlog. Νομίζω θα είναι το μόνο που θα είναι πολύ περιποιημένο. Όχι από μένα, σίγουρα από τον κάμεραμαν. Αλλά ναι, τώρα δεν ξέρω σε πόσο θα μας ξαναδείτε. Εσείς απευθείας θα μας ξαναδείτε, εμείς δεν ξέρουμε. Αυτά θα το πούμε. Γεια σας. Δεν είμαι κανένας vlogger, μα με ξέρουν, δεν με ξέρει κανένας. Έχετε κανένας, έλα εδώ. Βγάλε. Γεια σας πάλι. Ήρθαμε στην παραμικρή χώρα. Πρώτη μέρα είμαστε εδώ μεταξύ, ναι. Αυτό ήρθαμε αργά. Αλλά ναι, όλα καλά, τώρα θα δούμε τη φάση. Θα έχει διάφορα πλάνα από μέσα. Ίσως ξαναπώ κάτι. Αυτά overall. Δεν τώρα πως κάνω. Πρέπει να μπω στο παιχνιδάκι μου, ρε μάνα. Μου βγάζει βίντεο. Ναι. Καλησπέρα και πάλι. Καλησπέρα από Αριδαία. Έχουμε Επίτιμο καλεσμένο. Επίτιμη αυτό που είπε. Χθες πήγαμε. Και εκείνο είναι πιο σημαντικό από μένα. Φαίνεσαι. Χθες πήγαμε. Δεν πετύχαμε κανέναν από αυτούς που το κάνανε ένα μικρό κανάλι σχέση με εμάς. Αποτυχία, κλείστε το. Σαν αποξόλη, ποιοι είναι καν αυτοί. Θα πάμε αλλού, Πάμε και σήμερα τους δούμε. Κάπως πρέπει να κάνουμε κάτι να τους βάλουμε μέσα βίντεο. Για το clickbait. Για το κλικ. Έχουμε τους αμοξόλικους σε βίντεο, θα στην εικόνα. Και απλά τους έχουμε βίντεο από μακριά. Εκεί. Αυτό. Ο τίτλος του βίντεο. Οι unboxaholics είπαν να κάνετε subscribe. Αυτό, ναι, όχι. Κάποιον θα βάλουμε να το πει. Τώρα περιμένουμε το λεωφορείο να έρθει. Αυτά. Δεν θα κάνουμε κάτι παραπάνω αυτή τη στιγμή. Θα το πω. Καλησπέρα. Είμαστε... Θα ζήσουμε, όλα καλά. Δεν ξέρω εδώ στα παιδιά. Εδώ θα βάλεις το πάρον. Το φαίνεται το πάρον και πάμε. Παιδιά, κουνάει, δεν μπορώ να τραβήξω. Δεν πειράζει ρε. Στο κανάλι μου. Είμαστε στη Παραμυθοχώρα. Καθόμαστε, πίνουμε χυμοβύσινο. Ζεστό. Ξέρετε. Δείξε λίγο το μέρος να δουν τα παιδιά. Όχι το χυμοβύσινο. Το μέρος. Θα βγάλω κι άλλα πλάνα, εντάξει, δεν χρειάζεται τώρα. Σήμερα βρήκαμε το Θέμη. Και χθες το βρήκαμε, αλλά τρέχει όλη μέρα, δεν το προλαβαίνουμε, τώρα το προλάβαμε. Αυτά. Πήραμε ένα καφέ, ναι, έκανα σαν πέμπης. Τον ζήτησα να μ' αγκαλιάσει, μ' αγκαλιάσει φυσικά. Είδαμε και την Ελένη. Πήρα μια μπλούζα. Δεν θα τη δείτε. Δικιά μου είναι, δεν θα τη δείτε. Πήρα και το σκουφάκι αυτό. Ναι. Αράζουμε τώρα. Λέμε τις μαλακίες. Περιμένουμε, βρέχει λίγο. Βρέχει, ψηλό, κάνει κάτι. Γράψτε το κάτω στα σχόλια, όχι. Θέλω να πάω να κάνω τραμπολίνο. Και χθες δούσα να κάνω, πάω να κάνω και τραμπολίνο και στα μπελάκια. Αλλά λογικά δεν θα μ' αφήσει. Με παίζει. Συγκρόμουν εγώ που πάνω.
είπανε να μην παίζουμε τζόγο. Ενώ από μικρά δεν μας βάζανε να κάνουμε. Αυτά ξέρετε πώς τα λένε σε κάποια μέρη. Αλλά πιο κοντά. Αλλά πιο πίσω. Και δίπλα στη Φωτεινή, εκεί. Ξέρετε πώς τα λένε σε κάποια μέρη αυτά. Πουλοχέριδες. Και όταν παίζουμε φρουτάκια όμως μας λέτε ότι είμαστε εθισμένοι. Εθισμένοι. Πουλοχέριδες από μικρά παιδιά. Το σπίτι μου. Δες το καλύτερο ροκουδάκι. Δείξτε το. Δείξτε το καλύτερο. Πολύ αμέτρο εσύ. Επίθεση. Φεύγουμε. Πάμε τη φίλη. Την πάμε να μας φύγει. Δεν ήθελε να μας κάνει άλλο παρέα. Σε μια φάση είπε και όλος ότι ντρέπεται που είναι μαζί μας. Δεν μας αγαπάει, ενώ εμείς την έχουμε υιοθετήσει. Πες το. Παιδί μας. No shit. Δεν θα το πω στο βίντεο αυτό, θα πω άλλο. Δεν βγάζω. Θα σταματήσω και θα πέσω. Αυτά. Αντίο, θα πούμε μετά. Καλησπέρα. Φύγαμε. Κάτσαμε αρκετά ακόμα. Κάνα 2 ώρα ακόμα. Όχι. Ναι, κάνα 3 ώρα ακόμα από τότε που πήγε το προηγούμενο πλάνο. Πήγαμε, είδαμε και το Σάκη. Βγάλαμε φωτογραφίες φυσικά. Κάτσαμε να δούμε την κλήρωση που κάνουνε. Είδαμε την κλήρωση, φύγαμε instant. Αυτό πήραμε το στικό, ήρθαμε, αράξαμε σπίτι. Καθίσαμε. Κάναμε ένα μπάνιο. Και ναι, τώρα παραγγείλαμε να φάμε, ήρθε φαγητό, τώρα θα μπούμε μέσα να φάμε. Έξω είμαστε γιατί θέλω να πάρουμε αέρα καθαρό, να ανοίξω τα πνευμόνια. Αυτό. Τώρα λογικά αύριο, δεν ξέρω, αύριο θα δείτε τι θα δείτε. Λογικά πάλι παραμυθοχώρα θα πάμε. Μάλλον. Πάλι παραμυθοχώρα. Πρέπει να πετύχουμε και τον Αλέκο. Πήρα μια μπλούζα. Μέσα είναι. Θα τη δείτε και αυτήν. Αύριο πιθανότατα θα τη φοράω σίγουρα. Αλλά ναι, αυτά. Και σκουφάκι. Το σκουφάκι θα φαίνεται στο vlog. Το κόκκινο σκουφάκι που φορούσα. Αυτά. Πότε θα τα πούμε. Καληνύχτα από εμάς. Θα πούμε σκά 12ωρο. Εσείς απευθείας θα με δείτε φυσικά, αλλά εντάξει. Αυτό αντίο. Έπαιρνε πάρα να μου πιο μεγάλο, Όχι. Καλά είναι. Δεν ξέρω καν ποιοι είναι αυτοί, εντάξει. Απλά ήταν ωραία η μπλούζα, δεν τους ξέρω. Αυτοί σίγουρα με ξέρουν. Έχει και στην κουκούλα τέτοιο. Νομίζω. Καρτελάκι. Εδώ δεν είναι εκεί. Πάνω ένα. Ναι. Αυτό. Το σκουφί. Εντάξει, δεν ταιριάζουν τόσο τα χρώματα. Α, πολύ ωραίο. Φαίνεται. Πέρα λέει UH. Δεν λέει παραμυθοχώρα. Αυτά. Οπότε ναι. Αυτό ήταν τελικά το τελευταίο πλάνο για σήμερα. Θα το πούμε αύριο. Αντί.
θα βγάζεις. Γεια. Δεν ξέρω πώς θα το κάνουμε. Θα παίζουμε διάφορα. Σήμερα, ας πούμε, Τετάρτη. Η τρίτη μέρα που είμαστε εδώ. Δεν έχουμε βγάλει κάτι όλη μέρα. Ξαναπήγαμε το πρωί παραμυθοχώρα. Ναι. Ήπιαμε καφεδάκια, ράξαμε μια βολτούλα. Ήρθαμε Αριδαία πριν κάναμε μια μισή ώρα. Ήπιαμε, κάτσαμε, ήπιαμε ένα καφέ, ράξαμε. Το περίπτερο στο χωριό που ήμασταν έκλεισε. Σήμερα ήταν αυτό. Έπρεπε να πάρουμε τσιγάρα από κάπου, οπότε έπρεπε να έρθουμε Αριδαία. Αλλά ναι. Τώρα πάμε να πάρουμε το κτέλ για να φύγουμε πάλι στο τέτοιο, στο ξενοδοχείο. Και ξαναπάμε παραμυθοχώρο να δούμε. Πρέπει να πετύχουμε και τον Αλέκο. Οπωσδήποτε. Πρέπει να σταματήσουμε. Οπότε ναι. Μετά το βραδάκι θα πάμε για μπύρα λογικά στο χωριό που μένουμε, στο Λουτράκι. Αυτά. Κάτι άλλο δεν έχω να πω τώρα. Πολύ ωραίο μέρος η Αριδαία. Πολύ ωραίος. Έτσι μια πόλη που είναι έτσι με 10.000 κατοίκους είναι. Μπορείτε σίγουρα να έρθετε και εσείς στα Πόζαρ. Έτσι, να πάτε να δείτε. Είναι ωραία, έχει πλάκα. Το μόνο κακό είναι ότι στα Πόζαρ, εκεί που είναι τα Πόζαρ τα λουτρά, στο Λουτράκι Λουτρακίου, δεν θα βρείτε ίχνος από τσιγάρα. Ίχνος. Έπρεπε να πάρουμε από εκεί ταξί για να έρθουμε εδώ για να καταφέρουμε να πάρουμε τσιγάρα. Δηλαδή, αν είστε με τα πόδια όπως είμαστε εμείς, δεν συμφέρει σε κομμάτι αν δεν. Όχι, δεν συμφέρει. Συμφέρει απλά να έρθετε προετοιμασμένοι, να έχετε πάρει τσιγάρα, να έχετε πάρει διάφορα. Τι θες, θα σου πάρω κάτι. Χιστό είναι, δεν μπορώ. Κοιτάω το παπούτσι και τόση ώρα και με κοροϊδεύει. Αλλά ναι. Να έρθετε, αλλά να έρθετε πιο προετοιμασμένοι. Overall αυτά. Ο πεζόδρομος είναι πολύ ωραίος και τώρα στολισμένος χριστουγεννιάτικα. Δεν βγάλαμε κάποιο βίντεο, έπρεπε να βγάλουμε έτσι να και δείξουμε αύριο. ένα. Σωστό, και αύριο που είναι Χριστούγεννα θα έρθουμε. Έπρεπε εξ αρχής να πούμε, όταν ξεκίνησε αυτό το βίντεο, έπρεπε να πούμε ότι για εσάς στην αρχή του βίντεο, ναι. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές στους εκατομμύριους που μας βλέπουνε. 10 άτομα. Η γιαγιά μου ξέρω. Αυτό. Αύριο Χριστούγεννα. Σήμερα παραμονή. Καλά Χριστούγεννα σε όλους για αύριο. Πού πάμε? Δεν ξέρω, πρέπει να δω. Ναι, οκ. Καλά Χριστούγεννα σε όλους και θα τα πούμε σε λίγο για εσάς. Αυτά. Τσάου. Δεν είναι για μένα. Καλησπέρα. Σήμερα είναι η τέταρτη μέρα που είμαστε πάλι στην παραμυθοχώρα, φυσικά. Καταφέραμε να πετύχουμε το σάκι. Πήραμε και την υπογραφούλα στην κάρτα που θέλουμε, όλα αυτά. Πήρα αυτό για τον μικρό μου αδερφό ή τη μικρή μου αδερφό που το θέλει. Ούτε καν για μένα το πήρε. Αλλά ναι, κάνουμε μια βόλτα. Ήπιαμε το καφεδάκι μας, φάγαμε και θα ράξουμε. Για τώρα τι ώρα θα φύγουμε από εδώ δεν ξέρω. Αλλά ναι, αυτά. Stay tuned. Κανονικότατη απογοήτευση. Γιατί? Βασικά δεν είναι απογοήτευση, εσύ φταίς. Μου μιλάς ότι παίζει ένα ζεστό αυτό, σιγά μην ήταν ζεστό. Το βλέπετε ότι με κράζει. Κρύβεται.
αλλά μόλις αράζαμε και πήραμε ποτά με το φίλο μου εδώ. Αυτό. Έφυγα, μπράβο. Χάρηκα. Τόσο εύκολο. Καλημέρα. Ξυπνήσαμε νωρίς σήμερα. Όπως βλέπετε φεύγουμε. Έχουμε τα πράγματα. Αυτό τώρα περιμένουμε ταξί να μας πάει στην Ερυθρέα να πάμε για ένα καφέ για οτιδήποτε. Για ψώνια, να πάρουμε κανένα 2-3 μαλακίες. Φέραμε από τα γυαλιά. Να πάρουμε κανένα 2-3 μαλακίες και να πάμε να φύγουμε Θεσσαλονίκη μετά Καστοριά. Θα πάρουμε πάλι λεωφορείο. Δεν έχω λιτράκια, μου τελείωσαν. Γι' αυτό είναι έτσι, δεν είναι τίποτα περίεργο. Μαμά, μπαμπά. Δεν κάνω τέτοια, μην φοβάστε. Τι έκανε. Πήρα την τσιβάλα. Δεν μπορείς να περιμένεις εσύ. Μέχρι την Ερυθρέα. Αλλά ναι, αυτά. Σήμερα για άλλη μια φορά, ενώ φεύγουμε εμείς, έχει πολύ ωραία μέρα. Κλασικός, μέρες μέσα στον δεν σταμάτησε να βρέχει. Δεν σταμάτησε ούτε για... Όχι, εντάξει, σταμάτησε λίγο χθες. Αλλά πάλι ξεκίνησε. Γνωρίσαμε κάτι παιδιά, πολύ γαμάτα παιδιά. Λογικά το βλέπετε αυτό, οπότε γεια σας. Ναι. Overall, πολύ ωραίο μέρος. Ένα πολύ όμορφο μέρος. Γενικά, να έρθετε να το δείτε με αμάξι. Μην έρθετε με Μην κάπου. έρθετε σαν Μην εμάς. έρθετε σαν εμάς. Εμείς δεν Έτσι. μπορούσαμε να πάμε σε πολλά μέρη. Μην το κάνετε αυτό. Ναι. Χθες ειδικά που ήταν Χριστούγεννα, δεν είχε καν λεωφορείο να πάμε κάπου. Πάλι καλά που γνωρίσαμε αυτά τα παιδιά. Και κάναμε και παρέα και τα πάντα και μπόρεσαν και μας φέρουν αυτοί. Γιατί τελειώς πάλι μεταξύ θα γυρνούσαμε. Αλλά ναι, θα σε αφήσω τώρα και θα τα πούμε λογικά ή στην Ερυθρέα ή μέσα στο κτέλ. Ένα από τα δύο. Τα μαλλιά μου σκατά. 100% σκατά τα μαλλιά μου. Αλλά δεν πειράζει. Έτσι. Ωραία, οπότε αυτό. Θα τα πούμε. Stay tuned. Αλλά όχι, δεν τελείωσε. Overall, πολύ ωραίο μέρος, πολύ όμορφο. Παρόμοιο με την Πρέσπα αρκετά, δεν έχει διαφορά και εκεί αν δείτε είναι... Απλά είναι αυτό, είναι διπλό. Προς τα πέρα εντάξει και είναι πολύ πιο όμορφο, είναι και το Καϊμακτσαλά, ναι, έχει και το ποτάμι. Και στην Πρέσπα έχουμε ποτάμι. Το όχι τόσο μεγάλο, ούτε ζεστό. Ούτε σε αυτό είναι ζεστό, έχουν ζεστά νερά, δεν ξέρω πώς το κάνουνε. Αλλά ναι, αυτό θα τα πούμε. Bye. Καλησπέρα. Πήγαμε Ερυθρέα, πιάμε τον καφέ μας, μπήκαμε στο κτέλ, φτάσαμε κιόλας, φτάσαμε στη Θεσσαλονίκη είμαστε. Στο κτέλ τώρα περιμένουμε μια ωρίτσα, χαράζουμε. Και ναι, αυτά overall, δεν θα κάνουμε κάτι παραπάνω. Λογικά αυτό θα είναι το τελευταίο πλάνο του vlog. Οπότε ναι, όσοι είδατε μέχρι εδώ, μπράβο σας. Δεν ξέρω πώς έρθαν, δεν έχω ιδέα. Όσοι είδατε αυτό μέχρι εδώ, μπράβο σας. Thank you very much. Αλλά ναι. Τι άλλο? Like, subscribe. Ναι, αυτό φυσικά. Like, subscribe, φυσικά. Ανεβάστε και story. Αλλά και στη story πρέπει να ανεβάσετε οπωσδήποτε, δεν γίνεται. Αν δεν ανεβάσετε, τι κάνετε με τη ζωή σας? Ναι. Αυτά θα τα πούμε στο επόμενο. Δεν ξέρω πότε θα είναι, λογικά θα είναι στα ρακουτσάρια. Εκεί. Μέχρι τις 20 Ιανουαρίου λογικά θα έχει ανέβει και άλλο vlog. Οπότε αυτά. Goodbye θα τα πούμε.